μαγικό. Στο κοινό χώρο. Μιχάλη Ντάτολο. Όλοι νομίζουν ότι του χρόνου θα σταματήσω. Είναι γελασμένοι. Η ομάδα ό,τι δεν κατάφερε φέτος θα το καταφέρει του χρόνου. Με την κατάλληλη ενίσχυση, η άνοδος την περίοδο 2013-2014 είναι σίγουρη. Αυτά. Τι μπορείς να υποσχεθείς για τον εαυτό σου του χρόνου? Ότι απλώς ότι σε περίπτωση που μείνω στην Καραβή θα τα δώσω όλα για την άνοδο και σε περίπτωση που δεν μείνω στην Καραβή και φύγω και πάω σε άλλη ομάδα, αν βρεθούμε αντίπαλος, θα δηλώσω κόλλημα και δεν θα παίξω για το μάτς. Αυτά. Γύρω να δω λίγο ποιο νούμερο φορά σήμερα. Το 10 έχω σήμερα. Η μισή είναι και περιμένω το ρουμελιό να μου φέρει το περιβραχιόνι. Το περικάρπιο. Έχεις κάτι άλλο να πεις, τίποτα? Όχι, αλλά άμα κερδίσουμε πέναλτι θα πάρω την μπάλα και τη σύρω στην άσπρη βούλα. Να το εκτελέσω με το αριστερό κιόλας. Και θα το αφιερώσεις πού? Στον Κορδομήγαλο που λείπει. Στον Κορδομήγαλο που λείπει. Δηλαδή θα δείξεις προς τη Λάρισα, τι θα κάνεις? Θα κάνω έτσι ένα το άργο. Το σήμα το άργο. Θα αφιερώσω στον Κορδομήγαλο.